κυκλοφόρησε επιτέλους το DaVinci Resolve 21. Και κάθε φορά που κυκλοφορεί καινούριο DaVinci Resolve είναι σαν να είναι Χριστούγεννα για μένα. Είναι σαν ο θείος Grant ήρθε και μας έφερε δώρα, πολλά δώρα. Το DaVinci Resolve είναι εμπλουτισμένο με πάρα πολλά νέα χαρακτηριστικά και σε αυτό το βίντεο θα δούμε τα κυριότερα από αυτά. Δεν θα κάνουμε βαθιά ανάλυση σε όλα τα νέα χαρακτηριστικά, αλλά θα τα δούμε συνοπτικά. Επίσης, να σας συμβουλεύσω σε αυτό το στάδιο ότι το DaVinci Resolve 21 είναι beta έκδοση. Μην το βάλετε σε production μηχάνημα, ειδικά όταν κάνετε επαγγελματική δουλειά. Η εφαρμογή σίγουρα θα έχει bugs, αλλά είμαι σίγουρος με τον καιρό αυτά τα bugs θα ελαττωθούν και όταν βγει η τελική έκδοση θα είναι μια χαρά. Για την ώρα βάλτε το σε δεύτερο μηχάνημα, να πειραματιστείτε, να δείτε τα νέα χαρακτηριστικά και να παίξετε με αυτό όπως έχω κάνει και εγώ. Το νέο Resolve έχει πολλά καινούρια χαρακτηριστικά που χρησιμοποιούν AI και είναι πολύ σημαντικό να αναφέρω ότι τα μοντέλα τρέχουν τοπικά στο μηχάνημά σας. Δεν ανεβαίνει δηλαδή το υλικό σας στο Blackmagic Cloud. Αλλά θα πρέπει να τα κατεβάσουμε. Οπότε θα πάω στο DaVinci Resolve Extras Download Manager και εδώ έχει τα διάφορα μοντέλα για το IntelliSearch που είναι ένα νέο feature που θα μιλήσουμε σε λίγο και άλλα μοντέλα για voice training, speech generator κλπ. Κάντε απλά download all και θα κατεβάσει όλα τα καινούρια μοντέλα, όπως και θα σβήσω αυτή την έκδοση που είναι από το προηγούμενο Resolve και είναι outdated και θα κατεβάσω τη νέα. Και σχεδόν τελείωσε το δικό μου κατέβασμα και μην ανησυχείτε ιδιαίτερα γιατί αν πάτε να χρησιμοποιήσετε μία από αυτές τις λειτουργίες, για πρώτη φορά το Resolve θα βγάλει αυτόματα αυτό το παράθυρο για να κατεβάσετε το απαραίτητο μοντέλο AI που χρειάζεται για να λειτουργήσει. Και το πρώτο νέο χαρακτηριστικό είναι το AI IntelliSearch, το οποίο μας βοηθάει να ψάξουμε φακέλους ή beans και το τι κάνει βασικά είναι ότι αναλύει τα αρχεία και προσπαθεί να καταλάβει τι βλέπει κατά τη διάρκεια του βίντεο και όχι μόνο βίντεο και ήχο αλλά και κείμενο και slates, κλακέτες. Οπότε μπορεί και διαβάζει όλα αυτά τα πράγματα και μετά μπορούμε απλά να γράψουμε στο search μία λέξη κλειδί και θα μας εμφανίσει όλα τα clips που περιέχουν αυτό το πράγμα. Το οποίο είναι φανταστικό. Στα προηγούμενα βίντεο μου με τα studio είχα ένα φάκελο που ήταν περίπου 2.500 clips. Και ναι, μπορείς να τα οργανώσεις φυσικά σε bins κλπ. Αλλά συνεχώς μετέφερα καινούρια αρχεία από κίνητα, από διαφορετικές κάμερες και έγινε ένα αχανές πράγμα. Δεν φαντάζεστε πόσο χρόνο έφαγα για να φτιάξω αυτό το βίντεο. Το 80% πιθανότητα του χρόνου ήταν να ψάξω clips και να βρω ένα συγκεκριμένο πράγμα. Πλέον με το AI IntelliSearch αυτό θα γίνεται πολύ πιο εύκολα και θα μας γλιτώσει άπειρο χρόνο. Μακάρι να το είχα αυτό το χαρακτηριστικό ένα μήνα πριν που έφτιαξα αυτό το βίντεο. Πάμε λοιπόν να δούμε πώς δουλεύει. Έχω εδώ ένα φάκελο, τον οποίο έχει μερικά αρχεία από το προηγούμενο βίντεο και θα το χρειαστεί πρώτα απ' όλα να τον κάνουμε ανάλυση για να καταλάβει το Resolve τι έχει μέσα. Οπότε θα πάω στα bins, θα κάνω δεξί κλικ στο φάκελο και μετά AI Tools, IntelliSearch, Analyze for Search. Και θα ξεκινήσει αυτόματα η ανάλυση των clips. Αυτό θα πάρει κάποιο χρόνο γιατί πρέπει να πάει σε κάθε ένα clip και να δει τι υπάρχει και να φτιάξει metadata εσωτερικά και θα πάρει κάποιο χρόνο. Στη δική μου περίπτωση είναι 101 clips σε αυτό το φάκελο και θα πάρει περίπου 3 λεπτά. Οπότε, ok, μια χαρά. Αν θέλουμε να κάνουμε ανάλυση για slates, εδώ είναι η επιλογή Analyze for Slate και θα κάνει ένα pass. Και φυσικά διαβάζει και τις πληροφορίες πάνω στο slates. Ό,τι κείμενο υπάρχει εκεί θα το διαβάσει και μετά μπορούμε να το ψάξουμε. Το ίδιο μπορείτε να κάνετε και από εδώ. Μπορείτε να κάνετε παράδειγμα ανάλυση σε όλα τα clips ή σε επιλεγμένα clicks και αν πατήσετε αυτό το κουμπί για την ανάλυση θα σας βγάλει απευθείας ένα μενού που μπορείτε να επιλέξετε ανάλυση για IntelliSearch, για slates, transcriptions, δηλαδή να διαβάσει τον ήχο και να το μεταφράσει σε κείμενο και audio classification και να κάνετε analyze από εδώ. Στη συνέχεια θα κάνουμε κλικ στο search icon και από εδώ μπορούμε να επιλέξουμε αν θα ψάξει όλα τα αρχεία που έχουμε ή μόνο θα ψάξει για οπτικές πληροφορίες ή transcripts, δηλαδή κείμενο. Και θα ψάξω παράδειγμα για cables και θα πατήσω Enter, πρέπει να πατήσουμε Enter για να ξεκινήσει το search. Και θα εμφανίσει όλα τα clips, παράδειγμα που έχω γράψει cables, εδώ πάνω. Που είναι τρομερή βοήθεια. Θα δοκιμάσω κάτι άλλο, παράδειγμα screen και Enter και θα εμφανίσει οτιδήποτε περιέχει μία οθόνη. Δεν ξέρω αν μπορείτε να το καταλάβετε το πόσο απίστευτα χρήσιμο είναι αυτό το χαρακτηριστικό.
Αν δουλεύεις πάνω σε ένα περίπλοκο μοντάζ με πάρα πολλά clips, πολύ απλά θα μπορούμε να κάνουμε τη δουλειά μας πολύ πιο γρήγορα, χωρίς να σπαταλάμε χρόνο στο να ψάχνουμε clips μέσα στο χάος των beans. Προσωπικά το λατρεύω αυτό το χαρακτηριστικό και σίγουρα θα το χρησιμοποιήσω σε πολλά βίντεο. Το επόμενο χαρακτηριστικό που θέλω να δούμε είναι το AI Speech Generator, το οποίο παράγει φωνή από κείμενο που του δίνουμε. Και το βρίσκουμε στο timeline, AI Tools, Speech Generator. Και εδώ έχουμε δύο διαφορετικές λύσεις. Ή να χρησιμοποιήσουμε ένα από τα έτοιμα voice models, που είναι δύο αρσενικά, δύο θηλυκά, ή να βάλουμε custom φωνή, δηλαδή θα κάνει training βάσει της φωνής που του δίνουμε. Και φυσικά μπορούμε να του δώσουμε και τη δική μας φωνή. Θα δοκιμάσω καταρχήν ένα από τα έτοιμα voice models και θα του δώσω ένα κείμενο που έχω εδώ πέρα. Θα το κάνω paste και από κάτω έχει κάποιες παραμέτρους όπως την ταχύτητα που θα κάνει το speech, αν θα έχει διακυμάνσεις η φωνή, το pitch κλπ. Πιο κάτω τι file name θα του δώσει, γιατί αυτό θα δημιουργήσει τελικά ένα αρχείο audio και σε ποιο track θα το βάλει. Και αφού τα θέσουμε όλα αυτά, πατάμε generate. Και όταν τελειώσει θα τη βρούμε σε ένα καινούριο track. Αυτό είναι το track που δημιούργησε, οπότε πάμε να δούμε τι έκανε. She moves through the world with quiet confidence, curious, bold, and unapologetically herself. Every step she takes writes a new chapter full of possibility. This is her moment, where dreams begin, and nothing feels out of reach. Θα δοκιμάσω τώρα να του βάλω τη δική μου φωνή, να δω τι θα βγει από αυτό. Αυτά που λέω είναι στα ελληνικά, οπότε δεν ξέρω αν μπορεί να γίνει training. Αυτό δοκιμάζουμε πρώτη φορά τώρα. Οπότε θα το βάλω εδώ στο Custom Voice, θα κάνω Load και θα πάω να βρω που έχω αποθηκεύσει ένα σύντομο clip. Η Blackmagic, από ό,τι θυμάμαι, έχει πει ότι κάπου στα 25-30 δευτερόλεπτα με 1 λεπτό είναι η καλύτερη διάρκεια για να κάνουμε training, ένα καινούριο μοντέλο. Οπότε κάτι τέτοιο έχω κάνει κι εγώ. Θα κάνω πάλι generate, να δω αν μπορεί να παράγει αγγλικό κείμενο με τη φωνή μου. Και εδώ είναι το νέο clip. Πάμε να δούμε τι έκανε. Att monoson är sammanspanningsoffus din proporcionalmos mononevenis δεγάμων στον ανιτανόστο. Πλήρης αποτυχία. Δεν ξέρω τι γλώσσα μιλάει, αλλά δεν πέτυχε. Θα κάνω άλλη μια δοκιμή και αυτή τη φορά, αφού του έχω δώσει ελληνικό voice over, θα του δώσω και ελληνικό κείμενο. Ωραία, και έχουμε το clip εδώ. Εγώ το ξηριάρω στα βαγόγα ετάλλον πολυκάλες αλαυτέα. Ισπανικά μου φαίνεται μιλάει. Οπότε ούτε ελληνικά ούτε αγγλικά με ελληνικό voice over. Οπότε η λύση είναι, αν θέλετε να το κάνετε training, φτιάξτε ένα voice over με αγγλικό κείμενο, κάντε το training και μετά πιθανότατα θα δουλέψει σωστά. Εξαιρετικό το νέο χαρακτηριστικό, μου αρέσει πάρα πολύ, θα διευκολύνει σίγουρα πολλές περιπτώσεις που χρειαζόμαστε επειγόντως ένα voice over και δεν είμαι υπέρ το να χρησιμοποιείς AI φωνή για voice overs, αλλά τουλάχιστον θα μπορείς να κάνεις ένα demo και να δεις πώς ακούγεται σε συνδυασμό με το υλικό που δείχνεις και μετά να φτιάξεις ένα σωστό voice over. Το επόμενο νέο feature που θα δούμε λέγεται CineFocus και το βρίσκουμε στο Color Page, στα Notes, στα Effects και το κάνουμε drag πάνω από ένα καινούριο node, Fit, και αυτό που κάνει είναι να φτιάξει ένα depth map και μετά μπορούμε να εστιάσουμε όπου θέλουμε εμείς. Και εδώ βλέπουμε το depth map που δημιούργησε για το συγκεκριμένο πλάνο και πού βρίσκεται το focus point που είναι εδώ αυτή τη στιγμή και μπορώ να κάνω κλικ οπουδήποτε θέλω εγώ και να εστιάσει εκεί. Παράδειγμα, θέλω να εστιάσω στο monitor. Το focus distance είναι το ίδιο πράγμα, απλά το κάνεις από το slider το που θα εστιάσει και μπορείς ίσως να το μετακινήσεις πιο εύκολα από το slider παρά με το να κάνεις κλικ με το mouse. Το depth of field είναι το πόσο depth of field έχει από το σημείο που εστιάσες. Το ανοίγεις ή το κλείνεις. Μπορείς επίσης να επιλέξεις No Foreground Blur, που οποιοδήποτε τμήμα μπροστά από το σημείο εστίασης θα είναι εστιασμένο και από εκεί και πέρα θα αρχίσει να θολώνει. Και εδώ τώρα είμαστε στο Focus Mode, οπότε υπάρχουν ενδείξεις overlay για το πώς δουλεύει. Στο Aperture Mode είναι κάτι πάρα πολύ χρήσιμο επίσης, καθώς εδώ μπορείς να φτιάξεις τα χαρακτηριστικά του φακού. Παράδειγμα, αν έχει Chromatic Aberration και βλέπουμε εδώ πέρα πώς φαίνεται. Το face, το Chromatic Aberration και μετά έχει διάφορα distortions σχετικά με το Spherical Aberration, όπως και το διάφραγμα. Μπορούμε να ορίσουμε, παράδειγμα, αν χρησιμοποιούμε anamorphic φακό και να φτιάξουμε το bokeh του φακού πώς θα είναι. Παράδειγμα, έτσι ή έτσι.
όπως και να σχεδιάσουμε ακριβώς το πώς είναι ο φακός από εδώ. Και αυτό φυσικά είναι χρήσιμο όταν θες να κάνεις match το συγκεκριμένο εφέ με αληθινούς φακούς που είναι σε συνεχόμενα πλάνα. Είναι πολύ χρήσιμο γιατί μπορείς να το κάνεις απευθείας από εδώ. Τέλος, το result είναι το αποτέλεσμα. Προσωπικά το βρίσκω πάρα πολύ χρήσιμο σαν χαρακτηριστικό και είμαι σίγουρος ότι θα χρησιμοποιηθεί πολύ, ειδικά σε σκηνές που επιθυμούσαμε να έχουμε θολό φόντο ή να ξεχωρίσουμε το θέμα λίγο καλύτερα, αλλά δεν το κάναμε τη στιγμή του γυρίσματος. Το επόμενο εφέ που έχει προσθεθεί στο Resolve είναι η αφαίρεση του Motion Blur. Δηλαδή εδώ βλέπουμε, όπως κουνιούνται τα χέρια, ότι υπάρχει Motion Blur και αυτό είναι χρήσιμο κάποιες φορές να το αφαιρέσεις αν θες να κάνεις visual effects και χρειάζεσαι πιο καθαρό πλάνο χωρίς Motion Blur. Έχει και άλλες χρήσεις φυσικά. Και σε αυτό έχεις πρόσβαση αν πας στο clip, κάνεις δεξί κλικ και πας στο AI Tools, Remove Motion Blur. Και εδώ πάλι μπορείς να του δώσεις το όνομα του αρχείου γιατί θα δημιουργήσει καινούριο αρχείο, το codec που θα γίνει κωδικοποίηση και το mode το οποίο είναι το standard και το extreme. Θα το αφήσω στο extreme. Μπορείς να χρησιμοποιήσεις περισσότερη μνήμη από την GPU για να πάρεις καλύτερης ποιότητας αποτέλεσμα στο τέλος. Όπως επίσης να φτιάξεις και το render, το να είναι στην ίδια ανάλυση με το αρχικό υλικό. Θα τα αφήσω έτσι εγώ τα settings μου και θα κάνω render. Και αξίζει να πω σε αυτό το σημείο ότι αυτό παίρνει αρκετό χρόνο. Οπότε να είστε προετοιμασμένοι, αν το υλικό είναι μεγάλης διάρκειας, θα πάρει χρόνο. 9 λεπτά, 10 λεπτά, 11 λεπτά, 12 λεπτά. Προς τα πάνω πάει, 16 λεπτά. Και τελικά χρησιμοποίησα ένα πολύ μικρότερο κλιπ γιατί έφτασε στη μισή ώρα. Και τελείωσε η διαδικασία και έχει δημιουργήσει ένα καινούριο κλιπ, το οποίο θα το βάλω εδώ. Και πάμε να δούμε τι έκανε. Βλέπουμε εδώ το motion blur στο χέρι από το προηγούμενο κλιπ που χρησιμοποίησα και το νέο κλιπ. Το έχει μειώσει αισθητά. Δεν το εξαφάνισε τελείως, αλλά αναμένεται. Δηλαδή εκεί δεν υπήρχε καθόλου πληροφορία στα δάχτυλα. Και έχει κάνει εξαιρετική δουλειά. Αν λοιπόν χρειάζεται να αφαιρέσετε το motion blur ή είναι υπερβολικό το motion blur σε μία σκηνή, πλέον υπάρχει το εργαλείο διαθέσιμο στο DaVinci Resolve. Στο Resolve 21 έχουμε και καινούριο εφέ για sharpening, το οποίο είναι πολύ πιο εξελιγμένο από τα υπόλοιπα sharpening effects που είχε το DaVinci Resolve και λέγεται Ultra Sharpen. Και θα το κάνω drag and drop πάνω από το ένα clip. Και όλα τα προηγούμενα effects λειτουργούσαν βασικά δημιουργώντας contrast ανάμεσα στα pixels, απλοποιημένη έκδοση. Αλλά το συγκεκριμένο βασίζεται σε AI και είναι πολύ πολύ καλύτερης ποιότητας. Και εδώ βλέπουμε πως ήταν το υλικό. Κάνω disable, έτσι είναι το υλικό. Και θα ανοίξω τώρα το sharpening σιγά σιγά. Και βλέπουμε πόσο πιο sharp είναι. Έχουμε πολύ περισσότερη λεπτομέρεια. Και φυσικά μπορείς να το παρακάνεις με αυτό το effect, αλλά νομίζω ότι αν χρησιμοποιηθεί σωστά, σκηνές οι οποίες έχουν πρόβλημα με το sharpening μπορεί να βελτιωθούν αισθητά. Ultra Sharpen. Τα επόμενα τρία effects που θα μιλήσουμε έχουν να κάνουν με βελτίωση του προσώπου και νομίζω ότι θα είναι πολύ χρήσιμα σε διαφημιστικές παραγωγές. Και το πρώτο που θα δούμε είναι το Face Age Transformer, το οποίο αλλάζει την ηλικία του θέματος. Οπότε θα το κάνω drag and drop. Και το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνουμε είναι να κάνουμε detect το face και στη συνέχεια track, και θα πατήσω εδώ να κάνει track μπρος πίσω που θα κάνει όλο το clip. Και μόλις αυτό είναι έτοιμο, μπορώ απλά να απενεργοποιήσω το overlay και να δώσω την ηλικία του θέματος. Δεν έχω ιδέα τώρα τι ηλικία έχει η κυρία, αλλά θα υποθέσω. Θα αφήσουμε εδώ. Και μετά το age offset είναι πόσο πάνω από αυτή την ηλικία θες να πας ή κάτω από αυτή την ηλικία. Ας δοκιμάσουμε προς τα κάτω. Μείον 25 χρόνια, ας πούμε, 30 χρόνια. Wow. Απίστευτο. Και θα κάνω play το clip. Φοβερό αποτέλεσμα. Πάμε ακόμη πιο κάτω. 38. Wow. Και βλέπουμε πόσο καλή δουλειά κάνει. Και παραπάνω φυσικά. Δηλαδή από εδώ που ήταν, αν προσθέσουμε 25 χρόνια. Τρελό εφέ. Και
μπορούμε να κάνουμε blend το αποτέλεσμα που έδωσε το AI Face H Transformer με το original αποτέλεσμα και να τα αφήσουμε αν θέλουμε στα μισά ή κάτι τέτοιο. Θα δοκιμάσω και τι μπορεί να κάνει σε μένα, που έχω μεγάλη απορία. Οπότε πάμε να δούμε που είμαι εγώ. Εδώ. Και να με φέρω στο καρέ. Ωραία. Face H Transformer. Detect Face. Track. Δεν είναι σταθερό το καρέ, οπότε δεν θα χρειαστεί πολύ κόπος για να κάνει tracking. Και τελείωσε. Όλη την ηλικία μου εδώ. Γεράματα. Και πάμε να δούμε καταρχήν πώς θα με κάνει 20 χρόνια μετά. Σοβαρά. Μόνο? Όχι, πάμε παραπάνω. Oh, wow. Ξαναβγάλω το overlay. Λες και ο Tim Cook είχε ατύχημα. Οκ, φοβερό αποτέλεσμα. Έχω πάθει σοκ. Και αν το κάνω, ας πούμε, μείον 15 χρόνια. Ναι, έχει αφαιρέσει πολλά πράγματα. Μείον 25 χρόνια, απλά κάνει smooth το δέρμα. Περισσότερο. Τρελό αποτέλεσμα. Το λατρεύω. Είμαι σίγουρος ότι θα είναι τρομερά χρήσιμο, ειδικά σε διαφημιστικές παραγωγές. Το επόμενο εφέ που θα δούμε λέγεται Face Reshaper και μπορεί να αλλάξει το σχήμα του προσώπου και χαρακτηριστικών του προσώπου. Το έκανα πάλι drag and drop πάνω στο Node, Detect Faces, Tracking, η ίδια διαδικασία με τα υπόλοιπα εφέ που είδαμε. Και όταν τελειώσει το tracking θα κάνω disable το overlay και εδώ έχουμε ας πούμε το σχήμα του προσώπου, μπορούμε να αλλάξουμε το μέγεθος. Wow. Το μάκρος, τα μαούλα, το πηγούνι και άλλα χαρακτηριστικά, όπως και έχουμε ξεχωριστό έλεγχο στα μάτια για το μέγεθος των ματιών, το ύψος που βρίσκονται, μάλλον το μέγεθος, το κάθε του μέγεθος, την απόσταση μεταξύ τους, γωνία κλπ, τη μύτη, πάλι ξεχωριστό control, το στόμα, ξεχωριστό control, smile. Λίγο creepy, αλλά για μικρές διορθώσεις ίσως κάνει τη διαφορά σε ένα πλάνο. Και τα ματόκλαδα, την απόσταση του, separation thickness κλπ. Έχω την απορία πάλι να το δω σε μένα. Οπότε face reshaper, ας κάνουμε λίγο zoom και track. Και ξέχασα να κάνω detect face, οπότε το έκανε μόνο του. Το detect faces είναι περισσότερο χρήσιμο όταν έχεις πολλά άτομα στην ίδια οθόνη και εκεί μπορείς να επιλέξεις σε ποιο πρόσωπο θες το συγκεκριμένο εφέ να δουλέψει. Σε αυτή την περίπτωση έχουμε ένα μόνο πρόσωπο, οπότε το έκανε detect και έκανε το tracking από πάνω. Ωραία, τελείωσε το tracking και πάμε να δούμε τι μπορώ να κάνω εδώ. Size, φυσικά. Εδώ φυσικά, τι άλλο. Μάκρος, το chin. Ναι, Joe. Μ' αρέσει. Και κούτελο τα μάτια, μέγεθος. Ναι, alienize. Τελείως alienize. Position. Μύτη, μέγεθος, height. Ναι, μικρό στόμα ή μεγάλο. Όχι, μικρό. Position, εκεί, width, όχι. Eyebrows κλπ. Θα κάνω play. Θα χρειαστεί επίσης χώρος για ένα δυνατό 3D workstation για δημιουργία συμφερικών tests και σε αυτό Αν σας αρέσει το αποτέλεσμα, πείτε μου να το κάνω apply σε όλα τα βίντεο στο μέλλον. Το επόμενο εφέ που θα δούμε είναι το AI Blemish Removal που αφαιρεί σημάδια ή ατέλειες του προσώπου, το οποίο πάλι θα είναι πάρα πολύ χρήσιμο για διαφημιστική φωτογραφία. Θα το κάνω drag and drop στο συγκεκριμένο clip και το εφέ αυτό δεν χρειάζεται να κάνουμε tracking ή κάτι άλλο, απλά φτιάχνουμε το strength από εδώ και βλέπουμε ότι αφαίρεσε κάποια σημάδια από αυτή την περιοχή του προσώπου και θα κάνω play.
Και ναι, στο συγκεκριμένο πρόσωπο δεν είναι πάρα πολύ εμφανή, οπότε ας δοκιμάσουμε κάποιο άλλο. Φτιάξω ένα καινούριο node, θα κάνω, ας πάμε εδώ, premise removal, drag and drop και ναι, το βλέπετε, φεύγουν πολλά από τα σημάδια εδώ παράδειγμα και εδώ και off, on, off, on. Άψογο. Τώρα ας δούμε κάτι που δεν έχει σχέση με εφέ. Πλέον το Resolve μπορεί να δημιουργήσει multi-master trims, που σημαίνει ότι μπορεί να έχουμε διαφορετικά export settings όπως ανάλυση ή color space χωρίς να έχουμε διαφορετικά timelines. Και το προτέρημα είναι ότι πριν, για να το κάνεις αυτό, δηλαδή αν θέλεις να κάνεις ένα timeline export σε διαφορετικά color spaces, για παράδειγμα SDR Rec 709 ή HDR, θα έπρεπε να κάνεις δύο timelines. Και όταν αλλάζεις κάτι στο πρώτο timeline, θα έπρεπε αναγκαστικά να τα αλλάξεις και στο δεύτερο timeline. Πλέον αυτό δεν χρειάζεται, καθώς μας δίνει τη δυνατότητα να κάνουμε export σε ό,τι format θέλουμε, χωρίς να χρειάζεται να έχουμε πολλά διαφορετικά timelines. Και πρόσβαση σε αυτό έχουμε από το Color Menu, Multi-Trim Manager, και μπορούμε να το ενεργοποιήσουμε και στη συνέχεια θα δούμε ότι έχουμε επιλογές για Monitoring, Output και Color. Στο Color, για παράδειγμα, μπορούμε να δημιουργήσουμε ένα καινούριο trim και να πούμε ότι σε αυτό το trim θέλω να είναι σε διαφορετικό χρωματικό χώρο από το timeline μου. Για παράδειγμα, μπορούμε να επιλέξουμε ένα HDR Color Space και αν θέλουμε LUT και να του δώσουμε ένα όνομα και Save. Και μπορούμε να επιλέξουμε στο Color Page σε ποιο trim δουλεύουμε, πατώντας σε αυτές τις τρεις τελείες, Select Trim Pass, HDR, και τώρα είμαστε σε αυτόν τον χρωματικό χώρο. Και φυσικά το αποτέλεσμα θα αλλοιωθεί, καθώς θα πρέπει να κάνουμε το color grading, ειδικά για να είναι για αυτό το color space. Και πώς κάνεις color grading σε αυτό το clip είναι ότι πρέπει να επιλέξεις μετά από εδώ πού δουλεύεις ακριβώς. Θες να δουλέψεις στο συγκεκριμένο clip ή θες να δουλέψεις σε όλο το timeline. Οπότε μπορείς να πεις θέλω να δουλέψω στο συγκεκριμένο clip, ας πούμε, ή να κάνεις γενικές διορθώσεις σε ολόκληρο το timeline. Οπότε αν επιλέξεις εδώ HDR After Timeline Trim, μπορείς να προσθέσεις nodes από εδώ και να επαναφέρεις το χρωματικό χώρο σύμφωνα με το color space που επιλέξαμε. Για παράδειγμα, έβαλα ένα CST εδώ πέρα και μετά έφτιαξα λίγο το offset. Και τώρα έχω δύο διαφορετικά trims. Το πρώτο είναι το original clip, στο original color space που δούλευε το timeline, που είναι αυτό εδώ. Και το trim HDR απλώθηκε σε όλο το timeline, γιατί έχουμε after timeline επιλεγμένο, οπότε όλα τα υπόλοιπα clips έχουν επίσης την ίδια επεξεργασία. Αν κάνω disable τα nodes, θα δούμε ότι όλα τα clip έχουν αλλοιωθεί, αφού το color space που επιλέξαμε δεν είναι ο ίδιος χρωματικός χώρος με αυτό που βρίσκονται τα clips, οπότε το Resolve κάνει αυτόματα το transformation. Και αν τα ενεργοποιήσω, επανέρχεται. Και τώρα για να κάνουμε export το trim, μπορούμε να πάμε στο export settings και πλέον υπάρχει το trim pass εδώ πέρα. Οπότε αν επιλέξω HDR, μπορώ να αλλάξω και όλα τα υπόλοιπα settings που θέλω και να κάνω export το συγκεκριμένο trim. Αυτό είναι απίστευτη ευκολία. Αν έχετε πολλά deliverables σε διαφορετικά format, SDR, HDR, οτιδήποτε άλλο, μπορείτε να κάνετε αυτή τη διαδικασία, η οποία είναι πολύ πιο απλή, πολύ πιο οργανωμένη από το να έχετε ξεχωριστά timelines. Το άλλο προτέρημα που έχουν τα multi-trims export είναι ότι μπορούμε να παίξουμε με την ανάλυση, και αυτό είναι χρήσιμο ειδικά αν έχεις vertical clips, δηλαδή κάθετο βίντεο. Θες να κάνεις export το κανονικό βίντεο σε οριζόντιο format και θες να κάνεις και κάθετο βίντεο. Και αυτό μπορείς να το κάνεις αν, παράδειγμα, δημιουργήσω άλλο ένα trim, πάω στην ανάλυση και κάνω custom settings. Μπορώ εδώ να πάω να ορίσω custom και να βάλω vertical video, για παράδειγμα 1080-1920, και εδώ scale full frame with crop, οπότε θα το κάνει scale full frame και θα το ονομάσω social ή οτιδήποτε άλλο, save. Και τώρα μπορώ να πάω να το επιλέξω από εδώ, social, και θα δούμε ότι έχει κάνει την αλλαγή στην ανάλυση. Και εδώ μας δίνει τη δυνατότητα πάλι να τροποποιήσουμε το υλικό για αυτό το συγκεκριμένο trim. Και κάτι που συνήθως χρειαζόμαστε για κάθε το βίντεο είναι να αλλάξει τη θέση. Και το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνεις είναι να επιλέξεις πάλι αν θες η αλλαγή να γίνει στο συγκεκριμένο clip
ή σε όλα τα clips στο timeline, οπότε θα τα αφήσω στο συγκεκριμένο clip και μετά μπορώ να πάω στο sizing και node sizing. Αυτό εδώ πρέπει να είναι επιλεγμένο για να κάνει την αλλαγή μόνο στο συγκεκριμένο trim, οπότε μπορούμε να πάμε εδώ στο pan και να αλλάξουμε τη θέση αν θέλουμε. Και η αλλαγή θα γίνει. Και έτσι μπορούμε να σχεδιάσουμε vertical videos χωρίς να έχουμε διαφορετικά timelines. Τρομερά χρήσιμο χαρακτηριστικό και είμαι σίγουρος ότι θα αλλάξει το workflow σε πολλούς editors που χρειάζεται να βγάλουν πολλά διαφορετικά format όπως κάθε το βίντεο. Το Fusion έχει επίσης μια καινούργια προσθήκη στην οποία θέλω να αναφερθώ και αυτά είναι τα Crocodove plugins. Τα Crocodove είναι μια σουίτα εργαλείων η οποία ήταν free για το Fusion, αλλά πάντα υπήρχαν καθυστερήσεις στο να γίνει release για την τελευταία έκδοση του DaVinci Resolve και συνήθως ήταν 2-3 εκδόσεις πίσω και αυτό δημιουργούσε διάφορα προβλήματα. Προσωπικά τα effects αυτά τα λατρεύω, είναι απίστευτα εργαλεία και για motion graphics αλλά και για διάφορα άλλα εφέ. Δεν θα αναφερθώ αναλυτικά στο τι κάνει το καθένα, απλά είναι εργαλεία που βοηθάνε στο compositing και σε πολλές άλλες λειτουργίες και εγώ προσωπικά τα χρησιμοποιώ εδώ και δεκαετίες, όχι χρόνια, δεκαετίες και δεν μπορώ χωρίς αυτά. Οπότε κάθε φορά που το Resolve έβγαζε καινούρια έκδοση είχα πρόβλημα γιατί έπρεπε να περιμένω τα Crocodove να γίνουν release για αυτή την έκδοση και πάντα δεν συνέβαινε αυτό, ήταν πάντα το Resolve μπροστά από τα Crocodove. Πλέον τα Crocodove είναι ενσωματωμένα μέσα στο Resolve και είμαι πάρα πολύ ενθουσιασμένος. Αν θέλετε να κάνω σεμινάριο για τα Crocodove plugins, αφήστε σχόλιο. Τέλος, θα μιλήσουμε για το Photo Page, η οποία είναι η νέα μεγάλη προσθήκη του DaVinci Resolve 21. Και αν έχετε παρατηρήσει, έχουμε ήδη ένα καινούριο tab, το Photo Tab, και μας επιτρέπει να επεξεργαστούμε φωτογραφίες με τα εργαλεία που ήδη έχει το Resolve, που είναι πανίσχυρα. Και προσωπικά το αγαπώ ιδιαίτερα αυτό το feature γιατί ο θείος Grant πάλι μας έκανε δώρο 70 ευρώ τη συνδρομή της Adobe, αφού πολλοί χρήστες πλέον δεν θα χρειαστούν το Lightroom και θα μπορούν να κάνουν όλο το editing των φωτογραφιών τους μέσα από το Resolve. Φυσικά είναι πρώτη έκδοση, χρειάζεται βελτιώσεις, έτσι δεν έχει όλα τα features του Adobe Lightroom, αλλά είναι μια αρχή, μια πολύ καλή αρχή και πάμε να δούμε πώς δουλεύει. Καταρχήν θα πρέπει να κάνουμε import τις φωτογραφίες και αυτό μπορούμε να το κάνουμε με διάφορους τρόπους. Ένας από αυτούς είναι μπορούμε να πάμε εδώ, import media folder και να επιλέξω απλά το φάκελο που έχω εδώ πέρα, οπότε θα κάνει import και θα δημιουργήσει bins για κάθε φάκελο που έκανα import. Το workflow έχει ως εξής. Κάνουμε import, δημιουργούμε albums, κάνουμε τη βασική επεξεργασία raw μέσα στο photo page και μετά πάμε ή στο color page ή στο fusion για να κάνουμε την υπόλοιπη επεξεργασία πάνω στα χρώματα. Οπότε θα δημιουργήσω ένα album, παράδειγμα θα πάρω μερικές φωτογραφίες από εδώ και θα κάνω drag and drop κάτω και αυτό θα δημιουργήσει ένα καινούριο album, το οποίο είναι εδώ πέρα και μπορώ να το ονομάσω φυσικά όπως θέλω. Και τώρα το workflow είναι ίδιο περίπου με το Lightroom. Μπορούμε να βαθμολογήσουμε την κάθε φωτογραφία με αστέρια ή από εδώ μπορούμε να επιλέξουμε good take ή rejected. Παράδειγμα, αν θέλουμε να απορρίψουμε κάποια από αυτές, μπορούμε να τη βάλουμε στο rejected. Και τα shortcuts μπορούμε να τα βρούμε να πάμε στο keyboard customization και γράψουμε εδώ rejected για παράδειγμα. Θα δούμε ότι είναι το X και το good take είναι το S, οπότε μπορούμε να το κάνουμε έτσι. S, X, τυχαία τώρα έτσι, S, S κλπ. Και αφού έχουμε τα takes μπορούμε να τα κάνουμε φιλτράρισμα από εδώ. Παράδειγμα, δώσουμε όλα τα good takes και θα μου δώσει εδώ αυτά που έχω επιλέξει. Και στη συνέχεια μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε το row μενού εδώ για να κάνουμε τις βασικές ρυθμίσεις row. Αυτό φανταστείτε είναι το ίδιο με το ACR της Adobe περίπου, δηλαδή ρυθμίζει το row ως πρώτο βήμα πριν κάνεις τις υπόλοιπες διορθώσεις. Και μπορούμε να αλλάξουμε όλα τα χαρακτηριστικά, το exposure, θερμοκρασία, sharpness κλπ. Και θα χρειαστεί να το κάνουμε αυτό ανά φωτογραφία που τελικά θέλουμε να κάνουμε develop. Και μετά μπορούμε να προχωρήσουμε στο photo page, το οποίο έχει και εδώ κάποιες ρυθμίσεις, όπως crop για παράδειγμα. Αν θέλουμε να κάνουμε crop, μπορούμε να το κάνουμε από εδώ. Και αυτό θα αλλάξει τις ρυθμίσεις εδώ πέρα. Και να κάνουμε πλέον διορθώσεις
πάνω από το Camera Raw development που κάναμε πριν, παράδειγμα θερμοκρασία πάλι, ή το tint, ή να φτιάξουμε το gamma, contrast, pivot, shadows, highlights, saturation κλπ. Και όταν τελειώσουμε με αυτά, τότε περνάμε στο επόμενο βήμα που είναι να πας στο color page και εδώ θα δουλέψεις με μάσκες και όλα τα εργαλεία που έχει ήδη το Resolve. Όπως και να χρησιμοποιήσεις Magic Mask και ό,τι άλλο έχει. Παράδειγμα, αν θέλω να κάνω μία αλλαγή εδώ πέρα στο θέμα, μπορώ να το επιλέξω και θα πατήσω Shift H για να δω τι έχει επιλέξει με το Magic Mask και μπορώ να κάνω μείον, ας πούμε, εδώ με Magic Mask. Και αν θέλω να αλλάξω τα skin tones, μπορώ να το κάνω έτσι, μπορώ να το κάνω με qualifiers ή οτιδήποτε άλλο. Οπότε μετά μπορώ να κάνω απλή διόρθωση με τα εργαλεία του Resolve. Shift H και μπορώ να κάνω οτιδήποτε θέλω. Και εφόσον έχουμε τελειώσει με την επεξεργασία στις φωτογραφίες χρησιμοποιώντας τα εργαλεία χρωματικής διόρθωσης του Resolve, τότε μπορούμε να κάνουμε export επιλέγοντας το album που θέλουμε από εδώ. Αυτό είναι το timeline, αυτό είναι το album. Έχω δημιουργήσει ένα album μόνο, οπότε ένα εμφανίζεται. Και να ορίσουμε εδώ το format που θέλουμε να κάνουμε export, όπως JPEG, την ανάλυση του, original ή παράδειγμα η μεγάλη πλευρά, να είναι συγκεκριμένη διάσταση, π.χ. 5.000 pixels, PPI κλπ. Όπως και να ορίσουμε το φάκελο. Το βάλουμε στο render queue και θα κάνουμε render. Και έτσι θα κάνει export όλες τις φωτογραφίες του album. Νομίζω ότι είναι μια πάρα πολύ καλή αρχή. Είμαι προσωπικά ενθουσιασμένος να δω πώς θα εξελιχθεί στο μέλλον. Σίγουρα θα το χρησιμοποιήσω προσωπικά. Πλέον δεν έχω κανένα λόγο να χρησιμοποιήσω Lightroom. Και νομίζω ότι πολλοί κόσμος θα κάνει switch. Αλλά φυσικά αυτό μένει να το δούμε, έτσι. Κάτι άλλο που θέλω να αναφέρω είναι δείτε αν υποστηρίζει την κάμερά σας. Ξέρω ότι υποστηρίζει όλες τις γνωστές κάμερες, Nikon, Canon, Sony κλπ. Αλλά ρίξτε μια ματιά αν υποστηρίζει την κάμερά σας πριν το χρησιμοποιήσετε. Αυτά για το συγκεκριμένο βίντεο. Δεν είδαμε αναλυτικά φυσικά όλα τα features του Resolve, ούτε αυτά που κάναμε ένα walkthrough. Αλλά αν θέλετε να κάνω πιο αναλυτικά κάποια από τα εργαλεία που είδατε σήμερα, αφήστε μήνυμα στα comments και πολύ ευχαριστώ θα φτιάξω βίντεο. Ως την επόμενη φορά, χαιρετώ!